Μαριάννα, βίντεο! Είμαστε στα γλυκά νερά και περιμένουμε να έρθει το 307. Για να φύγω εγώ. Για να φύγεις εσύ. Δεν τη θέλω άλλο, την διώχνω. Με με διώχνεις! Όχι, με με αφήνεις! Διαφήμιση. Όμως δεν τη φύγεις. Έλα μεγάλο πλώμα. Εγώ, για όποιον δεν το κατάλαβε, Μαριά. είμαι η Μαριάννα. Μπράβο. Ναι. Ναι, αυτή είναι η Μαριάννα, ναι. Εγώ. Καλά. Γνωστή και ως γνωστή. Ναι, πασίγνωστη. Έχω γυμματώνει ένα πράγμα. Ναι, είναι αυτές και η Miss Bloom, κατάλαβε. Όχι. Είναι η Miss Bloom και η Madonna, δύο είναι αυτές, δεν έχει άλλες. Όχι, έχει και εμένα. Εγώ, εμένα την είδη. Το χαζοχαρούμενο αστεράκι. Σας παρακαλώ, τώρα όλη σήμερα τα πάνω μου έχει πέσει. Γι' αυτό είναι και χαζοχαρούμενο. Α, καλά. Θα πάει. Θα φάει. Ναι! Θα σου τραγουδήσουμε. Θα τραγουδήσουμε! Ναι! Θα τραγουδήσουμε. Θα τραγουδήσουμε. Σκά. Όχι, αυτό το έχουμε τραγουδήσει. Α, ναι, σ' άλλο βίντεο, σωστά. Πώς υπάρχει αγάπη εδώ που τη νιώθεις στα 18. Είμαι ο μόνος που ξέρει τι θες. Γύρνα πίσω στο χρόνο και μπες. Πάτε! Κοίταχε, μέσα από το κινητό. Ντροπή του, Ρε, πώς κοίταχε. Δεν Κοίταξε κατάλαβα. τον κι εσύ. Κοίταξε τον κι εσύ. Σε κοιτάω, ρε. Τον κοίταξα, γιώμε. Για σήκω μία. Κάτσε να βάλω τα γυαλιά μου να τα δεις. Βάζει τα γυαλιά της. Η ώρα είναι κοντεύει 10 το βράδυ και η άλλη θα βάλει τα γυαλιά της. Έλα, στο 72% είναι έτσι. Ωραία, γυαλιά! Τα βράδυ στις 10 η ώρα. Γιώμε, εντάξει. Είμαστε. Το έχουμε, το κατέχουμε το άκυμα. Μ' άρεσε. Το τρελάδικο εννοώ. Πάρε και σάκι. Ποιο? Αυτό το βιντεοσκοπούμε, αλλά καλά θα τα βλέπουμε. Υπάρχει άλλα και το τρελάδικο. Υπάρχει το τρελάδικο. Αφημά. Αχα. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Α, κυριγέρι που πετάνε Γέρι. Και μας κοιτάτε και κάνεις καμία ιστορία. Γιώμεν. Έλα, Είμαστε πολύ γιο, έτσι. Τι? Ναι, πέσαμε από πριν που παίζαμε. Αυτό είναι ένα αμάξι. Ωραία, βλέπω. Και τώρα και ένα μηχανάκι περνάει από πίσω, πάρε παραδρομική. Μου πήγες μηχανάκι. Φτάνε. Πώς υπάρχει αγάπη εδώ που τη νιώθεις στα 10. Πώς το διάλογο το πούστηκα το λεωφορείο. Πάμε να κάνουμε διαφήμιση, παιδί μου. Σου είπες το μπουκάλι. Θα ζουμάρω, Ξεκίνα. Ρε, δεν σ' ακούω.